τέχνη του πολέμου είναι κρίσιμη σημασίας για το κράτος. Είναι ζήτημα ζωής ή θανάτου, ένας δρόμος που οδηγεί στην ασφάλεια ή στην καταστροφή. Επομένως, είναι ένα ζήτημα το οποίο δεν μπορεί για κανένα λόγο να αμεληθεί. Σουν Τζου, Κινέζος στρατηγός του βασιλείου του Γου. Κεφάλαιο 21. Το κράτος εξυγχρονίζεται. Παρόλο που οι Βυζαντινοί αντιστάθηκαν στους Άραβες, το κόστος ήταν πολύ μεγάλο. Πολλές περιοχές χάθηκαν και πολλά προβλήματα δημιουργήθηκαν. Πρώτον, ο στρατός είχε αποδιοργανωθεί και τα σύνορα δεχόντουσαν συνεχώς επιδρομές. Δεύτερον, οι απώλειες ήταν τεράστιες. Πολλοί άνθρωποι πέθαναν και πολλοί περισσότεροι στρατεύθηκαν. Πολλές πόλεις της αυτοκρατορίας είχαν καταστραφεί. Χωριά εγκαταλείφθηκαν. Η γη έμεινε ακαλλιέργητη. Το εμπόριο αποδυναμώθηκε και οι άνθρωποι φτώχυναν. Οι νόμοι είχαν παραμεληθεί και δεν υπήρχε δικαιοσύνη. Σιγά σιγά οι απλοί αγρότες έχαναν τη γη τους στους πλούσιους, οι οποίοι αγόραζαν όλο και περισσότερη γη, καταπιέζοντας τους μικροκαλλιεργητές. Άρχισαν να ασκούν επιρροή στο κράτος και να αντιδρούν στη φορολογία. Οι Ίσαβροι, ξεκινώντας από τον Λέοντα τον Τρίτο, έκαναν μεγάλες και τολμηρές αλλαγές για να αντιμετωπίσουν τα προβλήματα αυτά. Οι μεταρρυθμίσεις τους δημιούργησαν αναταραχές και αντιδράσεις. Έλυσαν όμως τα προβλήματα της αυτοκρατορίας και αύξησαν τη δύναμή της. Η αυτοκρατορία μοιράστηκε σε μεγάλα κομμάτια, αντίστοιχα των σημερινών νομών. Τα κομμάτια αυτά ονομάστηκαν θέματα και τα διοικούσε ένας στρατηγός, τον οποίο διόριζαν οι αυτοκράτορες. Κάθε θέμα είχε τον δικό του στρατό για την προσωπική του άμυνα. Ο στρατηγός διοικούσε και τον στρατό και την επαρχία. Είχε δηλαδή και στρατιωτική και πολιτική εξουσία. Ο στρατός των θεμάτων ποίκυλε ανάλογα με τις ανάγκες, τον πλούτο και τον εξοπλισμό των στρατιωτών. Άλλα θέματα είχαν στρατό, ενώ άλλα είχαν ναυτικό. Ο κύριος επαγγελματικός στρατός έδρευε στην Κωνσταντινούπολη και χωριζόταν σε τάγματα. Σε αυτόν συμμετείχαν επαγγελματίες στρατιώτες, αρκετά συχνά και μη χριστιανοί μισθοφόροι. Όταν συνέβαινε κάποια επίθεση, ο θεματικός στρατός συγκρατούσε τον εχθρό μέχρι να έρθουν τα τάγματα. Όπως είδαμε και στο προηγούμενο μάθημα, στο θεματικό στρατό υπήρχαν και οι ακρίτες. Τους έδιναν γη για καλλιέργεια, εξοπλισμό, άλογα και τους απάλλασαν από τους φόρους. Σε καιρό πολέμου μετατρέπονταν σε στρατιώτες. Ταυτόχρονα εξυγχρονίστηκαν οι νόμοι του Ιουστινιανού, γράφτηκαν στα ελληνικά και οργανώθηκαν σε έναν τόμο, την εκλογή. Μέσα οριζόταν ένα καθεστώς ισότητας απέναντι στους νόμους. Η τήρηση των νόμων ανατέθηκε μόνο στους δικαστές και σε κανέναν άλλο. Με ένα νέο νόμο, τον Γεωργικό, προστατεύτηκαν οι φτωχοί αγρότες από την καταπίεση των πλούσιων γεωκτημόνων. Οι αγρότες και οι κτηνοτρόφοι βελτίωσαν τη ζωή τους και η οικονομία ενισχύθηκε. Αφαιρέθηκε από την Εκκλησία και τους κληρικούς η δημόσια εκπαίδευση, την οποία είχαν από τα χρόνια του Μέγα Κωνσταντίνου. Επίσης, έπρεπε να πληρώνουν τους ίδιους φόρους με όλους τους πολίτες. Μέχρι τότε δεν πλήρωναν καθόλου. Οι αλλαγές αυτές, αν και έφεραν το κράτος σε πορεία ανόδου και ακμής, δεν εκτιμήθηκαν από την Εκκλησία και τους πλούσιους ευγενείς, διότι περιόριζαν τα προνόμια τους. Όλοι τους αντέδρασαν. Σύντομα θα τους δινόταν η ευκαιρία να επιτεθούν στον αυτοκράτορα.
Μία διαφωνία για την πίστη θα τάραζε στη θέμελα την αυτοκρατορία και θα χώριζε τους Βυζαντινούς σε δύο στρατόπεδα. Ανέτειλε μία νέα εποχή για το Βυζάντιο, μία εποχή μίσους, διχασμού και θρησκευτικής βίας.